Ξεκινάμε λοιπόν το παιδιά το παιχνίδι. Μόλις ξεκινήσουμε το παιχνίδι και ξεκινάμε από τώρα. Τι έχουμε? Έχουμε κάτι ανθρωπάκια και θα κάνουμε λοιπόν παιδιά. Ξέχασα. Πρέπει να κάνουμε όλη την εγγραφή για να πάρουμε το βίντεο. Και να like, να πάρουμε την πρώτη like και το. Σε παρακαλώ κάνουμε. Όλοι είμαστε καλύτεροι από τους YouTubers. Είμαστε ένας YouTuber μικρός. Λοιπόν, θα κάνουμε στρατό. Ο μπροστινός θα είναι πάντα αυτός εδώ. Έλα εδώ, κάτσε εδώ. Λοιπόν, ξεκινήσουμε. Τι είναι, καινούργιο. Θα ξαναπαίξω το μέλλον Playground. Απλά τώρα θα κάνω military helmet, κράνος. Όπα, θα κάνω παύση. Τώρα θα βάλουμε. Αν έχει άλλο military, δεν στα βάλω τότε. Ωραία. Τώρα μπορούμε. Για το επόμενο θα βάλουμε μαύρα. Αυτός είναι κανονικός. Αυτός διπλά από εδώ. Θα είναι ένα σταυροφόρος. Εγώ θα φοράει τέτοια, δηλώνει. Αυτά. Δεν έχουμε. Λοιπόν, μήπως κερδίσει ο μπροστινός, γιατί θα βάλουμε και άλλη μία ομάδα. Θα βάλουμε και emoji, θα βάλουμε από όλους ένα SMG, δεν ξέρω, αυτό minigun θα βάλω. Στον μπροστινό θα βάλω το minigun. Ωραία. Ωραίος. Ναι, το σκυπάρω, το tutorial. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρουν έχω το μέλλον δεν το έχει κατέβει στην περιγραφή, κατεβάστε το κινητά σας. Είναι από κινητά. Λοιπόν, πάμε. Υπάρχει το SMG μου. Όχι, είναι minigun, συγγνώμη. Αυτός είναι ο στρατηγός και από δίπλα θα βάλουμε την ομάδα, μια άλλη ομάδα. Που είναι, ξέρω εγώ, gangsters, που είναι όλοι οι κάκτος που δεν θα έχουν όπλα. Απλά θα έχουν υπερδυνάμεις, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θα οργανώσουμε το στρατό μας. Έπρεπε να βάζουμε και αντικείμενα για να μπορούν να είναι πάνω οι στρατιώτες μας για να κάνουν τον πόλεμο και βαράμε πρώτος. Λοιπόν, δεν έκανε κάτι. Ο πρώτος είναι τους σκότωσε όλους. Μπράβο του, φεύγεις. Συγγνώμη, αλλά λαγκάρω. Τρέχω μακριά. Λοιπόν, δεν ξέρω. Λοιπόν, θα κάνω like για την εγγραφή. Σε παρακαλώ, ακόμα δεν έχεις πέσει like. Κάνε τώρα. Λοιπόν, ας φύγουμε από εδώ. Γεια. Κάνε like, κάνε εγγραφή. Κουμπανάει καμπανάκι για να μην χάσετε άλλο βίντεο. Και goodbye.